Ψάχνετε λύσεις για την αρέωση των μαλλιών σας? Αναρωτιέστε ποτέ τι προκαλεί την τριχόπτωση? Μπορεί να ευθύνονται τα γονίδια, οι ορμονικές αλλαγές ή ακόμα και η διατροφή σας. Πολλά προϊόντα ισχυρίζονται ότι εμποδίζουν την τριχόπτωση και ότι μπορούν ακόμα και να επαναφέρουν τα χαμένα σας μαλλιά, αλλά δυστυχώς τα περισσότερα δεν έχουν αποτέλεσμα. Γιατί όμως? Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με τις αιτίες της τριχόπτωσης. Τα μαλλιά σας είναι ένα πολύπλοκο μικρό όργανο του σώματός σας. Τα υγιή θυλάκια της τρίχας αναπτύσσονται και αποκαθίστανται συνεχώς, αλλά ο κύκλος αυτός διακόπτεται συχνά από μία ενοχλητική ορμόνη γνωστή ως DHT. Με τον καιρό, τα θυλάκια της τρίχας που προσβάλλονται από την DHT συρρικνώνονται, ώσπου μόλις γίνονται ορατά με γυμνό μάτι. Τα περισσότερα προϊόντα εστιάζουν στη μείωση της DHT σε ορμονικό επίπεδο, αλλά συχνά αναστέλουν την τριχόπτωση μόνο για λίγο καιρό. Μπορεί επίσης να προκαλέσουν και σοβαρές παρενέργειες. Θα πρέπει να υπάρχει ένας καλύτερος τρόπος. Οι επιστήμονες και δημιουργοί του TRX2 προχώρησαν πέρα από τις υπάρχουσες προσεγγίσεις και έκαναν έρευνες σε μοριακό επίπεδο. Μελέτησαν ένα παράγοντα κλειδί που συμβάλλει στην τριχόπτωση, ο οποίος για δεκαετίες περνούσε απαρατήρητος από άλλους ιατρικούς ερευνητές: τους διάβλους καλίου. Οι διάβλοι καλίου είναι μικρές πρωτεΐνες που βρίσκονται στα θυλάκια της τρίχας, οι οποίες ρυθμίζουν τη μεταφορά θρεπτικών συστατικών στη μεμβράνη. Δυστυχώς, οι άνδρες και οι γυναίκες που υποφέρουν από τριχόπτωση έχουν σκουριασμένους διάβλους καλίου, που δεν λειτουργούν πια σωστά και οδηγούν σε δυσλειτουργία των θυλακίων της τρίχας και σε αρέωση των μαλλιών. Χρησιμοποιώντας την τεχνογνωσία των επιστημόνων της Οξφόρδης, μελέτησαν πάνω από 1.000 φυσικές και συνθετικές ενώσεις και έκαναν μια καταπληκτική ανακάλυψη. Συνδυάζοντας μια υψηλής καθαρότητας μορφή L-καρνιτίνης με το κατάλληλο σύμπλεγμα διαγερτικών του μεταβολισμού, μπόρεσαν να επανενεργοποιήσουν τους διάβλους καλίου και να προάγουν την ανάπτυξη της τρίχας σε μοριακό επίπεδο. Επιτέλους, έφτασε μια φυσική, ασφαλής και αποτελεσματική τεχνολογία για την αντιμετώπιση της τριχόπτωσης. Σας παρουσιάζουμε τις κάψουλες TRX2, την πρώτη θεραπεία ανάπτυξης των μαλλιών εδώ και 30 χρόνια. Πείτε αντίο στην τριχόπτωση. Μια για πάντα.